Τζότζο. Τζότζο, άνοιξε το πορτάκι. Άνοιξε το πορτάκι. Έλα Τζότζο, μπράβο, άνοιξε το πάλι. Άνοιξε το πορτάκι, Τζότζο. Τζότζο. Hello. Τσα. Αναπρόκειτο. Τζότζο. Τζότζο. Το πορτάκι. Άνοιξε το. Άνοιξε το πορτάκι, μωρέ. Άνοιξε το πορτάκι τώρα. Έλα, άνοιξε το. Άνοιξε το, πώς πάει. Τον γυρατά, τον τσέζομαι. Άνοιξε το, άνοιξε το, από εκεί, ακριβώς από εκεί. Σήκωσε το. Σήκωσε το, σήκωσε το, σήκωσε το, σήκωσε το, σήκωσε το. Τζότζο, σήκωσε το πορτάκι. Τζότζο, σήκωσε το πορτάκι. Να μ' άρεσε. Σήκωσε το. Σήκωσε το, ρε. Μπράβο, τώρα έτσι, μπράβο. Έλα, σήκωσε το, σήκωσε το. Μπράβο, μπράβο, δώσε δύναμη. Δεν μπορεί να το σηκώσει. Έλα, έλα, έλα. Το σηκώνει, το σηκώνει, το σηκώνει. Μπράβο, Τζότζο. Ξανά, μπράβο Τζότζο. Σήκωσε το το. Έλα, έλα. Τζότζο, έλα, σήκωσε το. Σήκωσε το Τζότζο. Ωραία, αυτός είναι καλό να το σπάσει. Σήκωσε το τιμημένο. Τσιτονό, να ροζόρε. Έλα Τζότζο, σήκωσε το. Έλα Τζότζο, έλα, έλα. Σήκωσε το τιμημένο. Δεν μπορώ να περιμένω. Τζότζο, hello. Θες να με δαγκώσεις? Το ξέρω ότι θες να με δαγκώσεις. Τι κάνεις εκεί? Έλα, μπράβο, σήκωσε το. Έλα, προσπάθησε. Μην κρύβεσαι, σήκω πάνω, μπράβο. Έλα. Μα πού πας? Κάτσε κάτω. Έλα, άνοιξε το πορτάκι πάλι. Μπράβο. Μπράβο. Τζότζο. Down. Ξέρω ότι έχεις κατά, σου λέει θα κάτσω να πάω. Ας το μεσούμε να πάει να το δούμε. Πας καλά μου. Εγώ δεν πάω καλά ή...